Μείνε. Μπράβο, Ήβη μου. Περίμενε. Μπράβο, Ήβη. Ήβη, sit, μείνε. Νομίζω πως είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να μιλήσουμε για τη συμπεριφορά και κατ' επέκταση το παράγγελμα του μήνε. Όπου ουσιαστικά αυτό που ζητάμε από το σκύλο μας είναι ο σκύλος μας να παραμείνει σε μια ορισμένη τοποθεσία με μια συγκεκριμένη στάση. Μήνε. Άρα λοιπόν τι θέλουμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση η Ήβη να ξαπλώσει και να μείνει σε αυτό το σημείο μέχρι πότε, μέχρι να την απελευθερώσω. Το μήνε σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αντικαταστήσει την ασφάλεια που προσφέρει ένας οδηγός. Γι' αυτό ο λόγος που το χρησιμοποιούμε ως παράγγελμα και σαν συμπεριφορά εν γέννη είναι για να δείξουμε στο σκύλο ότι θέλουμε να παραμείνει σε αυτό το σημείο. Και καλό είναι με κάποιο τρόπο να ασφαλίσουμε και το σκύλο μας, ειδικά αν είμαστε σε ένα μη ελεγχόμενο περιβάλλον. Γι' αυτό εγώ πάντα στηρίζομαι και στο να περιορίσω ο ίδιος τον οδηγό. Γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να είμαι βέβαιος ότι ο σκύλος μου θα εκτελέσει 100% και στην πιθανότητα μη εκτέλεσης να οδηγηθώ σε ένα ατύχημα. Μπράβο, έλα ποντικάκι μου. Θέλει και να ξεκλειδώσεις. Έλα, αγάπη μου. Προηγουμένως απαντήσαμε στο πού χρησιμοποιείται το μήνε και λίγο στο πώς. Θέλω τώρα να δούμε πώς μπορούμε να χτίσουμε αυτή τη συμπεριφορά. Στη βάση της ιδέας εκπαιδευτικά είναι το εξής, ότι θέλουμε να επιβραβεύσουμε το σκύλο μας για την επιλογή του να παραμείνει σε μια ορισμένη θέση. Η πιο απλή θέση και στάση κατ' επέκταση για να ξεκινήσουμε τη συμπεριφορά είναι το κάτσε ή το ξάπλα ή κάτω, όπως λέμε σε πολλούς σκύλους. Όπως μπορεί να γίνει αντιληπτό, είναι τελείως διαφορετικό να κάνεις το μήνε στη θέση κάτω από το να κάνεις το μήνε στη θέση στάσου. Όπου αρχικά προϋποθέτει ότι ο σκύλος ξέρει να στέκεται και έπειτα ότι ξέρει να παραμένει σε αυτή τη στάση. Μία άλλη ιδέα για το μήνε, η οποία συνήθως οι άνθρωποι την ξεχνάνε, είναι ότι η δυσκολία στη συμπεριφορά αυτή είναι το περιβάλλον. Είναι λοιπόν πολύ πιο εύκολο σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον να ζητήσω το σκύλο μου να παραμείνει, παράδειγμα αν είμαι στο σπίτι μου, από το να βγω σε ένα εξωτερικό περιβάλλον όπως αυτό που ήμασταν προηγουμένως και φυσούσε και αέρας, άρα λοιπόν έχουμε περισπασμούς και οπτικοακουστικά ερεθίσματα και να ζητήσω το σκύλο μου να τα αγνοήσει όλα αυτά και σε μια οποιαδήποτε θέση να μείνει. Άρα λοιπόν ο βαθμός δυσκολίας πάντα καθορίζεται από το πού ζητάω αυτή τη συμπεριφορά. Ένα άλλο μυστικό στο μήνε είναι ότι πολλοί κηδεμόνες ξεχνάνε να ελευθερώσουν το σκύλο. Άρα λοιπόν λέω στο σκύλο κάτσε μήνε, το εκτελεί πολύ καλά και μετά το ξεχνάω. Και τελικά επιλέγει ο σκύλος πότε να ελευθερωθεί και να σηκωθεί. Αυτό κατά επέκταση θα δημιουργήσει ένα σκύλο που θα προσπαθεί να διαβάσει από το περιβάλλον, τώρα τελείωσε η συμπεριφορά. Ενώ αυτό που θέλουμε εμείς είναι ο σκύλος μας να αγνοεί το περιβάλλον και πάντα να περιμένει από εμάς πότε θα τον ελευθερώσουμε, πότε θα του πούμε ότι είναι η ώρα να πάμε σε επόμενη συμπεριφορά. Το μήνε είναι μια συμπεριφορά που τη διδάσκουμε για τη δική μας διευκόλυνση και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να είναι μια εντολή, ένα παράγγελμα, όπως μας αρέσει να λέμε εμάς, καταστολής. Για παράδειγμα, και να το κάνω πιο συγκεκριμένα, δεν θα πούμε σε ένα σκύλο, δεν θα του μάθουμε το μήνε για να το χρησιμοποιήσουμε, για να το σταματήσουμε από το να τρέχει με ενθουσιασμό σε άλλους σκύλους. Γιατί αυτό είναι σαν να βάζουμε τα προβλήματα κάτω από το χαλί. Ενώ εμείς τι θέλουμε, θέλουμε να λύνουμε το όποιο πρόβλημα συμπεριφοράς από τη ρίζα. Άρα λοιπόν το μήνε τι είναι, ένα μέσο, μια συμπεριφορά δηλαδή που μας βοηθάει στην καθημερινότητά μας. Beg, μήνε. Yes. Okay, free. Μπράβο. Spin πίσω, stop, sit, σου, μήνε. Yes.
κέφι. Πολύ καλές.